Αρώματα και γεύσεις πλημμύρισαν την καρδιά της Καλιθέας. Χιλιάδες ήταν οι δημότες που κατέκλυσαν την πλατεία Δαβάκη στη μεγάλη γιορτή του Δήμου. Αγαπώ την αγορά μου, στηρίζω την Καλιθέα με την υποστήριξη του Οργανισμού Κεντρικών Αγορών και Αλληλείας. Οι εκδηλώσεις «Αγαπώ την αγορά μου» είναι η ελληνική συμμετοχή στη διεθνή καμπάνια Love Your Local Market 2015. Ο Δήμος Καλιθέας άδραξε την ευκαιρία με στόχο, όπως τόνισε ο Δήμαρχος Δημήτρης Κάρναβος, να αφυπνιστεί η αγοραστική συνείδηση των πολιτών. Θέλουμε να βάλουμε την Καλιθέα στο χάρτη του τουριστικού προϊόντος της Αττικής. Η Καλιθέα είναι η πρόσβαση της Αθήνας για τη θάλασσα και η θάλασσα είναι πολύ σημαντικό στοιχείο για την ανάπτυξη της πόλης μας. Έχουμε τη χαρά στην Καλιθέα να έχουμε τις γεύσεις, τόσο τις παραδοσιακές, τις θαλασσινές, τις ψαροταβέρνες των τζιτζιφιών που είναι γνωστές σε όλο το λεκανοπέδιο, αλλά και την ποντιακή κουζίνα. Καταστηματάρχες από τον χώρο της εστίασης με τα κεράσματά τους έκλεψαν την παράσταση, δίνοντας την ευκαιρία στους πολίτες να δοκιμάσουν τις γεύσεις τους και να γνωριστούν μαζί τους. Το μήνυμα της σημερινής ημέρας είναι ότι μαθαίνουμε πώς να καταναλώνουμε και μαθαίνουμε να ψωνίζουμε από την τοπική μας αγορά, γιατί αυτή μας επιστρέφει πίσω το εισόδημα που ξοδεύουμε. Κεντρικό μήνυμα των εκδηλώσεων «Αγαπώ την αγορά μου» είναι «Τρώμε σωστά, ψωνίζουμε στην αγορά». Επιστρέφουμε στις τοπικές αγορές και εστιάζουμε στην καλή πρώτη ύλη, δηλώνει ο Διευθυντής του Οργανισμού Κεντρικών Αγορών και Αλληλείας Παναγιώτης Σταμπουλίδης. Συμμετέχουμε σε μια πανευρωπαϊκή γιορτή αυτές τις ημέρες. Είναι τιμή μας που εκπροσωπούμε αυτόν τον θεσμό των ανοιχτών αγορών, το λεγόμενο Love Your Local Market στην Ελλάδα για πρώτη φορά, μαζί με το Υπουργείο Οικονομίας, το πρώην Υπουργείο Ανάπτυξης, προκειμένου η παραγωγή, οι μεταποιητές αλλά και οι καταναλωτές να γνωρίσουν τα προϊόντα της μητέρας ελληνικής γης. Σκοπός είναι να δείξουμε τις δυναμικές που έχει η ελληνική οικονομία, η πρωτογενής παραγωγή αλλά και η μεταποιητική δραστηριότητα, και είναι οι δύο μοχλοί ανάπτυξης για να βγει η οικονομία μας από το τέλμα. Αυτό λοιπόν το brand προωθούμε σε όλη την Ελλάδα, από τη Μηχανιώνα μέχρι το Ρέντι και τον Πειραιά, σήμερα εδώ στην Καλιθέα και το Σάββατο στα Χανιά. Η ανταπόκριση των κατοίκων της Καλιθέας στο κάλεσμα της Πέμπτης στην πλατεία Δαβάκη ήταν εντυπωσιακή. Χιλιάδες άνθρωποι δοκίμασαν τα πιάτα και τα προϊόντα των καταστηματαρχών, ενώ εντυπωσιακή ήταν και η συμμετοχή τους στις πρωινές εκδηλώσεις στην κλειστή αγορά. Η πρωτοβουλία του Δήμου είχε σαν στόχο να κατανοήσουν οι πολίτες πως όταν κάνουμε τις αγορές μας στην τοπική αγορά προωθούμε την οικονομική ευημερία και την ανάπτυξη της πόλης. Η τοπική αγορά ενισχύεται και οι επαγγελματίες, όπως δηλώνει η Χρυσούλα Καμπύρη, ανταποδίδουν με καλύτερες τιμές. Ενώ ο Νίκος Νικολόπουλος βλέπει ακόμη ένα κίνητρο για καλύτερες υπηρεσίες. Ευχόμαστε προσπάθεια σαν τη σημερινή να αποφέρει αποτελέσματα θετικά, να επιτευχθεί ο στόχος, ο οποίος δεν είναι άλλος από το να διατηρήσουμε τις κλειστές αγορές ανοιχτές. Εμείς από την πλευρά μας, σαν επαγγελματίες της Λαϊκής Αγοράς Καλιθέας, θα καταβάλουμε κάθε προσπάθεια ώστε να γίνουμε περισσότερο ανταγωνιστικοί και να καταφέρουμε να διατηρήσουμε την αγορά ανοιχτή. Οι εκδηλώσεις αυτές είναι συν και για την πόλη μας και για την Αθήνα γενικά. Σε πολύ λίγο χρονικό διάστημα μαζεύεται ο κόσμος, είναι ενωμένος και αγαπημένος και φαίνεται σε αυτές τις εκδηλώσεις πώς υποστηρίζει ο ένας τον άλλον.